Αγαπημένες μου κυρίες, επειδή πραγματικά πιστεύουμε ότι το κομμάτι του digital είναι μία ακόμα ευκαιρία, ένα ακόμα εργαλείο το οποίο μπορεί να σας βοηθήσει να αναπτύξετε τις πωλήσεις σας και να αυξήσετε τα κέρδη σας, σήμερα θα σας δείξω μέσω μιας εφαρμογής από το κινητό το πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και να αξιοποιήσουμε την εφαρμογή του Avon On. Βλέπετε όλη στην οθόνη του κινητού μου και βλέπετε τα έχω κάνει ανακατηγορίες εγώ στο κινητό μου και έρχομαι λοιπόν και πατάω να μπω στην εφαρμογή του Avon On. Καλώς ήρθες, μου λέει. Χρησιμοποιήστε το τετραψήφιο κωδικό PIN για να μπεις. Εγώ έχω ήδη κάνει την εγγραφή μου. Ο κωδικός μου είναι πάρα πολύ απλός. Με το που τον πατάω μπαίνω κατευθείαν μέσα στην αρχική σελίδα. Επάνω αριστερά βλέπετε εδώ υπάρχει το μενού όπου μου έχει όλες αυτές τις εναλλακτικές τις οποίες μπορώ να χρησιμοποιήσω. Είτε αν θέλω να βάλω παραγγελία μπορώ να μπω να βάλω την παραγγελία μου. Μισό λεπτό να φορτώσει για να το δείτε. Βλέπετε. Πάω πίσω. Ναι. Ξαναπάω στο μενού. Ειδοποιήσεις. Νέο υλικό social media. Για πάμε να δούμε. Εδώ βλέπετε λοιπόν ότι η εταιρεία έχει και έτοιμο υλικό. Πάρα πολλές φωτογραφίες. Πολύ επαγγελματικές φωτογραφίες. Ταυτόχρονα όμως μας έχει και την βασική mobile μπροσούρα της τρέχουσας καμπάνιας που διανύουμε τώρα, δηλαδή της καμπάνιας 2. Εάν πάω και πατήσω κατευθείαν επάνω σε αυτό το σηματάκι με την κεραιούλα, ταυτόχρονα θα μου ανοίξει η οθόνη του κινητού με το που θέλω εγώ να στείλω, να κοινοποιήσω την συγκεκριμένη μπροσούρα. Θα μπορούσα λοιπόν να πάω εδώ στα chats που είναι το Messenger και να πω ότι έρχομαι εδώ στη Nicole που λέει και την αποστέλω. Πάμε πίσω πάλι. Μπορώ επίσης να την ανοίξω τη mobile μπροσούρα και μέσα από εδώ να την ξεφυλίσω, αποδέχομαι τα cookies και βλέπετε ότι με το χεράκι μου κάνω αριστερά τις σελιδούλες για να ξεφυλίσω την μπροσούρα. Εδώ κάτω στις 3 γραμμούλες βλέπετε ότι υπάρχουν συγκεκριμένες κατηγορίες που μπορώ να μπω και να πατήσω παραδείγματος χάρη φροντίδα επιδερμίδας και θα με βγάλει στις σελίδες που αφορούν την περιποίηση της επιδερμίδας. Επίσης εδώ αν πατήσω τις 3 πάνω δεξιά γραμμούλες μπορώ να αναζητήσω το προϊόν που θέλω ή μπορώ να κοινοποιήσω ή μπορώ να κάνω αποθήκευση. Παράλληλα, εάν είμαι εγώ αυτός που έχει δεχτεί τη mobile μπροσούρα, εάν πάω και πατήσω πάνω στο καλάθι, μου βγάζει ακριβώς τα προϊόντα τα οποία βρίσκονται στη συγκεκριμένη σελίδα. Πάμε να δούμε άλλη σελίδα. Για να σας δείξω. Βλέπετε να πάμε σε μια σελίδα που έχει λίγο περισσότερα προϊόντα για να το δούμε λίγο καλύτερα. Εδώ μας τα έχει 2-2. Βλέπετε εδώ π.χ. έτσι. Που είναι λοιπόν εδώ τα κραγιόν με τα σέρουμ. Έρχομαι, πατάω το καλαθάκι και μου βγάζει όλους τους κωδικούς που υπάρχουν στη συγκεκριμένη σελίδα. Ρολάρω και τι κάνω? Αυτό που μου αρέσει, παραδείγματος χάρη εγώ τώρα το Fresh Flam, το πατάω και βλέπετε πάνω ότι μου έχει μπει στο καλαθάκι μου. Αν πάω και πατήσω εδώ το καλαθάκι μου, μου γράφει ότι το κραγιόν με σέρουμ το έχω παραγγείλει ένα τεμάχιο. Αποστολή παραγγελίας στο μέλος που μου έχει στείλει τη mobile μπροσούρα, θα πρέπει να πατήσω εδώ, ή αποστολή παραγγελίας με email. Αν εγώ στείλω την παραγγελία, κοιτάξτε τι μου έρχεται από μένα για μένα. Γεια σας, θα ήθελα να παραγγείλω τα παρακάτω προϊόντα. Αυτό το κραγιόν, το σύνολο αυτό, ευχαριστώ πολύ. Αποστολή με ό,τι θέλω εγώ. Άρα βλέπετε πόσο απλοποιημένα είναι τα πράγματα και πόσο εύκολα μπορείτε και εσείς να στείλετε τη mobile μπροσούρα σε κάποιον, αλλά και πώς είναι και η παραγγελία που λαμβάνετε. Πάμε να γυρίσουμε πίσω. Ταυτόχρονα, εκτός από αυτό, βεβαίως μπορώ να στείλω και το δικό μου υλικό στην κυρία.
Εδώ βλέπετε ότι έχω αποθηκευμένα κάποια πραγματάκια. Να, μια φωτογραφία την οποία σας την ανέβασα και εγώ στην GR165. Είναι αυτή εδώ. Άμα λοιπόν πάω και κάνω επεξεργασία για κοινοποίηση, την έχω ήδη έτοιμη. Πάω στο επόμενο, μου λέει κοινοποίηση τώρα και μου επιλέγει το που θέλω εγώ να βγάλω την κοινοποίηση. Θέλω στο προφίλ μου, θέλω στην Avon GR165, θέλω στη σελίδα μου, θέλω στο Instagram και πατάω το OK και κοινοποιείται εφόσον έχω επιλέξει. Μπορώ επίσης, αν θέλω, να ανοίξω μια δικιά μου φωτογραφία που έχω από το κινητό. Πάμε προσθήκη φωτογραφίας, αναζήτηση στο τηλέφωνο ή μπορώ να τραβήξω εκείνη την ώρα φωτογραφία. Πάω εδώ στις φωτογραφίες μου, πατάω εδώ την καρδούλα μου και βλέπετε ότι εδώ μπορώ να την διαμορφώσω στο πλαίσιο που θέλω εγώ. Χρήση φωτογραφίας, επιλέγω το πλαίσιο, π.χ. αυτό δεν θα το διάλεγα γιατί μου κρύβει τη φωτογραφία μου. Μπορώ όμως να έρθω εδώ. Μπορώ να έρθω εδώ. Μπορώ να έρθω εγώ. Και αφού λοιπόν επιλέξω, πατάω συνέχεια και πάω να κάνω την επόμενη κίνηση και να το κοινοποιήσω. Τόσο απλά, τόσο εύκολα. Πάμε εδώ. Εδώ λοιπόν βλέπετε ότι μπορώ επίσης να μπω στο Avon Connect, που είναι μια καινούρια πλατφόρμα πάρα πολύ ωραία και είμαι πολύ ενθουσιασμένη που θα σας την δείξω σε πολύ λίγο καιρό. Ο λογαριασμός μου, το προφίλ μου και τα σχετικά. Πατάω έξοδος. Θέλω να βγω λοιπόν, ναι. Βλέπετε λοιπόν τι εύκολο που είναι. Αν τώρα με βγάζει στην αρχική σελίδα, θα πρέπει να συμπληρώσω τον αριθμό λογαριασμού μου και τον κωδικό, όπως ακριβώς κάνω όταν θα μπω στην σελίδα μου μέσα στο Avon Cosmetics για να δώσω την παραγγελία μου και θα μου ανοίξει τα πάντα. Αυτό είναι λοιπόν το Avon On με μια πάρα πολύ γρήγορη ματιά και αφού το μάθουμε αυτό, σιγά σιγά θα αρχίσουμε να κάνουμε και λίγο πιο εξειδικευμένα πραγματάκια πάνω σε αυτή την φανταστική εφαρμογή με τις απεριόριστες δυνατότητες. Εύχομαι να σας βοήθησα. Σας φιλώ γλυκά και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε!